Ασπασία. Καλησπέρα. Είναι εδώ η Ανθή Σημεωνίδη. Δεν την έχω δει 2 μέρες. Μήπως ξέρεις που είναι? Δεν τα μάθες. Έπιασε δουλειά σε καφέ Αμάν, στου Σίμου. Οχ, πάλι αυτή. Στο ιατρείο 2 γρήγορα και να είμαστε έτοιμοι για χειρουργείο. Τη χτυπάει ο άντρας της, αλλά δεν μιλάει. Κακό τέλος θα έχει κακομοίρα. Νάτος, αυτός είναι. Ο άντρας σου τα έκανε αυτά. Γιατί τον αφήνεις? Τι περιμένεις? Να σε σκοτώσει? Γιατί δεν μιλάς στο γιατρό? Πες του τι έγινε. Μίλα του, καλή μου. Δεν έχεις πάσει γνάθος. Πάλι καλά. Ασπασία, να την πάμε για ακτινογραφίες. Γιατρέ, ήταν έξω εκείνη η κυρία που κάναμε την επέμβαση στο παιδί. Η Φιγένεια. Ρωτούσε για την άλλη, την Ανθή. Έρχομαι σε λίγο. Έλα, πάμε να κάνουμε την ακτινογραφία. Ευτυχώς, μόνο ένα ράγισμα στο σαγόνι. Έφτασα στο σημείο να λέω ευτυχώς για κάτι τέτοιο. Αστείευεστε, γιατρέ. Θα μπορούσε να τη σκοτώσει. Καλέσατε τη χωροφυλακή. Γιατί και να τους φωνάξουμε νομίζετε θα κάνουν κάτι? Ελπίζω ότι θα κάνουν αυτό που πρέπει και εν πάση περιπτώσει θα φοβηθεί κάπως αυτό το κτήνος. Καλέστε την άμεσα. Πού είναι? Από εδώ. Καλησπέρα. Ήρθαμε για... Στέργη, τι κάνεις εδώ? Πρόλαβες και ήρθες πρώτος? Τίποτα, κύριε νομοτάρχα. Μια παρεξήγηση έγινε. Κατάλαβε λάθος ο γιατρός. Θα σας τα εξηγήσω. Εμείς δεν τελειώσαμε.